Βλέπουμε στο βάθος τη Τρυπημένη, όπως λέγεται αυτός ο βράχος, ο οποίος είναι στη Βάλια Κάλτα, μέσα στο βουνό. Κατεβαίνουμε σε λίγο τώρα και πηγαίνουμε στο καταράκτη, στις Βάθρες να κολυμπήσουμε. Σας περιμένουμε εδώ στη Πίνδο, στη Βάλια Κάλτα, δίπλα στο Μικρολίβαδο, από πάνω ακριβώς στο Μικρολίβαδο για την ακρίβεια, δίπλα στη Θεσσαλονίκη. Είναι υπέροχα, τα παιδιά κατεβαίνουν, άρα μπορείτε κι εσείς. Είναι υπέροχα, ελάτε να απολαύσετε. Την είδα και την Τρυπημένη, τέλεια, φιλάκια πολλά, γεια σας!